Δρακούλη. Και έχουμε παιχνίδι. Καλή. Τον Λιακόπουλο να δίνει στον Στράτζια. Μπαλα φτάνει στον Λιακόπουλο. Να σου το πρώτο σου του παιχνιδιού σε ετοιμότητα. Μπαλα φτάνει στον Λιακόπουλο. Να σου το πρώτο σου του παιχνιδιού σε ετοιμότητα ο Γιούλης. Σε αυτά τα πρώτα λεπτά. Δεύτερη προσπάθεια. Δεν ξέρω αν έχει βρει μπάλα. Ναι, έχει βρει. Τα αριστερά προσπαθούν. Η μπάλα έφτασε στον Χιώτη. Κόπηκε και τώρα ο Πίγασος. Πάει κατά μέτωπον ο Ναούμ. Σου του Ναούμ. Πέφτει, διώχνει σε δεύτερο χρόνο. Ωραία κίνηση. Παίζουν το 1-2 οι παίκτες. Και έχουμε τον γκολ από τον Χιώτη Μιχάλη. Παίζουν το 1-2 οι παίκτες. Και έχουμε τον γκολ από τον Πέτσας κόπηκε. Ωραία εδώ. Κίνησε από τον Γιαννόπουλο. Γιαννόπουλος με το μητάκι δεν μπορεί να κερδίσει τον Γιούλη. Αποκτά ενδιαφέρον το παιχνίδι. Και ρυθμό. Τη σουτ, ωραίο το σουτ, την μπάλα. Κόντρα το σουτ του Λιακόπουλου. Συνεχίζεται η πίεση των γηπεδούχων. Πέφτει, ωραίο. Εδώ ο Γιούλης μάζεψε την μπάλα. Τον Πετσά. Γύρισε, δεν ακολούθει ο Ναούμ. Τσιγκουνής. Έχει δει το δεύτερο δοκάρι σε ετοιμότητα ο Γιούλης. Ο Πίγασος με τον Μαυρομαρά. Πίγασος κόπηκε, πολύ ωραία. Ναούμ κρατάει, βρήκε διάδρομο. Πετάει πολύ ωραία την μπάλα στον Μαυρομαρά. Ναούμ το shoot out. Καλή. Δρακούλη, Τσιγκούνης, ο Τσιγκούνης τώρα είναι. Γύρισε πολύ ωραία κίνηση. Κατέβασε την μπάλα, γύρισε από την πάσα. Με το χέρια ο Γιούλης. Πρόλαβε και κράτησε την μπάλα. Το γίνεται το λάθος όμως. Να σουτ από τον Σπανομανόλη. Πέτσας. Κρατάει. Το σουτ δεν ήταν τόσο δυνατό. Ευνηδιάστηκε όμως. Ο Τζιγκιτάς γυρίζει. Ωραία κίνηση. Κόπηκε. Μπάλα έφτασε με τα πολλά στο Μαυρομαρά. Νέο σουτ του very out. Θέλουν να βρουν διάδρομο. Λάθος, γίνεται το λάθος. Και τώρα με τον Πέτσα, ο Πίγασος. Πέτσα σουτ με τα πόδια ο Τσιγκιτζέλας. Ή του Πίγασου. Μαυρομαράς. Έκοψε τελευταία στιγμή. Τσιγκούνης θέλει να γυρίσει με πλάτη. Το καταφέρει, θα σουτάρει. Αποκρούει αρχικά. Δεύτερη προσπάθεια. Τρίτη μεγάλη επέμβαση. Θα πασάρει στο Λιακόπουλο. Μιχάλης Τσιγκιτζέλας. Λιακόπουλος. Θα δοκιμάσει το πόδι του, πέφτει ο Γιούλης. Χιώτης. Κρατάει, ωραία κίνηση του Χιώτη. Πασάρι, σουτ, είχε κλείσει τη γωνία του ο Γιούλης. Παίζουν γρήγορα οι γηπεδούχοι. Κόβει πολύ ωραία ο Γιώργος Γιούλης. Και τώρα στην επίδεση ο Πέτσας έχει βγει, ο Τζιγκιτζέλας πρόλαβε και παραχωρεί πλάγιο. Κάπτεν του πήγα στην μπάλα. Πέτσας. Αριστερά. Περνάει κάθετα στο Ζάμπο. Έχουμε out. Παίζουν γρήγορα. Ωραίο τακουνάκι του Γιαννόπουλου προς τον Χιώτη. Ή του Πίγασου. Λάθος από τον Ναούμ. Και τώρα Λιακόπουλος, Χιώτης. Μπάλα δεν τη βρίσκει κανένας. Πέρασε από όλους. Χιώτης. Κρατάει, συγκλίνει ο Χιώτης, περνάει από δύο, βγήκε. Σφυρίζει φάουλ. Ναούμ με Τσιγκούνη. Μπάλα προς τα πίσω. Με το στήθος η μπάλα έφτασε στον Μακρύ. Σκέψη του Μακρύ ήταν για τον Λιακόπουλο. Δευτερόλεπτα έχουμε το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Ολυμπιάδα ξεκίνησε το δεύτερο μέρος. Να δούμε πώς θα μπουν σε αυτό το δεύτερο μέρος οι δύο ομάδες. Παίζουν πολύ καλά. Οι φιλοξενούμενοι, δοκάρι! Στο αριστερό κάτω το δοκάρι. Πώς θα μπουν σε αυτό το δεύτερο μέρος οι δύο ομάδες. Παίζουν πολύ καλά. Οι φιλοξενούμενοι, δοκάρι! Στο αριστερό. Λάθος, κλέβουν του Πίγασου η μπάλα, περνάνε στον Ναούμ, ωραίο τριγωνάκι, Πέτσας, προσποιείται το σουτ, διώχνει με τα πόδια. Γιαννόπουλος, λάθος, μπάλα φτάνει στο Γιαννόπουλο, δίνει ύψος, κεφαλιά, δοκάρι οριζόντιο και έξω από τον Λιακόπουλο. Γιαννόπουλος, λάθος, μπάλα φτάνει στο Γιαννόπουλο, δίνει ύψος, κεφαλιά, δοκάρι οριζόντιο και έξω από τον Λιακόπουλο. Η Ολυμπιάδα, μπάλα φτάνει στον Ναούμ. Δεν πρόλαβε να τσιμπήσει. Πίγασου, εύκολη υπόθεση για τον Γιούλη, μαζεύει και παίζει στον Πετσά.
Πέτσας από τα αριστερά. Μπάλα περνάει στον Ναούμ. Ναούμ, το shoot out. Και παίζει στον Πέτσα. Πέτσας από τα αριστερά. Μπάλα περνάει στον Ναούμ. Ναούμ, το shoot out. Πάσα Γιαννόπουλος, Χιώτης. Πάει ο Πέτσας να τον πιέσει. Χιώτης σηκώνεται, γυρίζει, γκολ. 2-0 για την Ολυμπιάδα. Γιαννόπουλος, Χιώτης. Πάει ο Πέτσας να τον πιέσει. Χιώτης σηκώνεται, γυρίζει, γκολ. Ζάμπος. Κρατάει ο Ζάμπος, θέλει να γυρίσει. Θα δοκιμάσει το πόδι του. Γκολ! Άμεση απάντηση από... Ζάμπος. Κρατάει ο Ζάμπος, θέλει να γυρίσει. Θα δοκιμάσει το πόδι του. Γκολ! Άμεση... Τελικός δεν έχει τελειώσει. Τελικός παιδών. Μπάλα φτάνει Μαυρομαράς στο shoot out. Μαυρομαράς κρατάει, πηγαίνει από τα δεξιά. Προβολή είναι σωστή του Λιακόπουλου πάνω στην μπάλα. Λιακόπουλος δοκίμασε το πόδι του. Θα παίξει με τον Πέτσα. Ο Ζάμπος. Πέτσας δεν. Λιακόπουλος για τον Τσιγκούνι. Πρώτος στην μπάλα ο Πέτσας. Τσιμπάει στον Ζάμπο. Αφήνει Μαυρομαράς. Έχει πάει πολύ πλάγια. Γυρίζει out. Για τον Τσιγκούνι. Πρώτος στην μπάλα ο Πέτσας. Τσιμπάει στον Ζάμπο. Αφήνει Μαυρομαράς. Έχει πάει πολύ πλάγια. Γυρίζει out. Μπάλα φτάνει στον Γιαννόπουλο. Τα κουνάκι. Μαυρομαράς έχει επιστρέψει. Κόβει προσωρινά, λάθος, Λιακόπουλος, Γιαννόπουλος, δεν έπιασε γεμάτο το σουτ τεράστιο. Γιαννόπουλο τα κουνάκι, Μαυρομαράς έχει επιστρέψει, κόβει προσωρινά, λάθος, Λιακόπουλος, Γιαννόπουλος. Τα πασάρει, ευκαιρία, δεν σουτάρει, το κάνει τώρα πάνω στο Λιακόπουλο. Γιαννόπουλος, λάθος, και τώρα Ναούμ, κάθετη πάσα δυνατή για τον Μαυρομονομαχία. Τζιγκιτζέλας έχει βγει από το τέρμα του. Τζιγκιτζέλας πετάει στον Χιώτη. Χιώτης πάει να περάσει. Καλός χειριστής ο Χιώτης. Τρομερή τρίπλα. Χιώτης περνάει τελευταία. Μακρύς. Το κεφάλι ο Ναούμ έκοψε προσωρινά. Χιώτης. Μακρύς. Τριγωνάκι. Πιο δυνατή η πάσα του. Ο Τσούκαλος ξαναδίνει στον Πέτσα. Πέτσας. Κόπηκε από τον Μακρύ. Μαυρομαράς. Για τον Πέτσα, ωραία κίνηση Πέτσας, κατά μέτωπο το shoot out. Μαυρομαράς. Για τον Πέτσα, ωραία κίνηση Πέτσας, κατά μέτωπο το shoot out. Μακρύς για τον Σπανομανόλη, ωραίο 1-2. Βγήκε ο Γιούλης, μάζεψε. Κόντα σίκο του λένε Πέτσας, τρομερή κλειστή τρίπλα, δεύτερη κλειστή. Πέτσας να δούμε τι θα κάνει. Κόπη για τον Λιακόπουλο, ωραία κίνηση του Λιακόπουλου, η φάση δεν έχει τελειώσει. Ναούμ θέλει να γυρίσει κόρνερ. Έχουμε και πάλι μάτς. Τσούκαλος στον Ζάμπο. Πετσάς. Πέτσας έχει χώρο, βρήκε τον Τσούκαλο. Τσούκαλος καθυστερεί. Περάσει Πανομανόλης με δεύτερη προσπάθεια. Λιακόπουλος να την φέρει μπροστά. Κόρνερ. Μακρύ στο σουτ. Πέφτει ο Γιούλης. Τελείδο κόρνερ. Λιακόπουλος. Κόπηκε από τον Ναούμ. Μακρύς είναι εκεί. Λάθος του Μακρύ. Πέτσας. Πρόλαβε ο Τζιγκιτζέλας. Μακρύς. Κόντρα. Μπάλα ευνοεί τον Δρακούλη. Ο Μακρύς κίνηση εκεί κάνει. Καθυστερεί δεύτερη ευκαιρία. Γκολ 3-1 για την Ολυμπιάδα Αγίας Παρασκευής. Μπάλα ευνοεί τον Δρακούλη. Ο Μακρύς κίνηση εκεί κάνει. Καθυστερεί δεύτερη ευκαιρία. Γκολ 3-1. Πάλι Μαυρομαράς. Δεν είναι καλή πάσα. Μακρύς. Βγαίνει ο Χιώτης. Περνάει. Πλασάρι. 4-1. Τρίτο τέρμα. Μαυρομαράς. Δεν είναι καλή πάσα. Μακρύς. Βγαίνει ο Χιώτης. Περνάει. Πλασάρι. Χιώτης. Λιακόπουλος. Γυρίζει ο Λιακόπουλος. Out. Βέρης. Πέτσας. Γυρίζει out το Μαυρομαράς. Ρακούλης για τον Χιώτη. Χιώτης, ωραία κίνηση. Δεύτερη προσπάθεια. Ο Ζάμπος πάρει χρόνο συμμετοχής. Ο Πέτσας βγαίνει πρώτος στην μπάλα. Πέτσας τα αριστερά γυρίζει. Άφησε έξυπνα. Ζάμπος. Ζάμπος για τον Τσουκαλό. Ζάμπολ. Σου του Ζάμπου. Γκολ 4-2 από τον Ζάμπος για τον Τσουκαλό. Ζάμπολ. Σου του Ζάμπου. Γκολ 4-2.
Ναούμ. Ζάμπος δοκιμάζει το πόδι του, πέφτει ο Τζικιτζέλας σε κόρνερ. Πέτσας για τον Ναούμ. Οδεύουμε στο τέλος. Ζάμπος, συρτό σουτ, Τζικιτζέλας σε κόρνερ. Τέλος. Ολυμπιάδα Αγίας Παρασκευής, Πίγασος Αγίας Παρασκευής 4-2. Αγίας Παρασκευής. Το καλύτερο είναι αυτό. Ανακατεμένη. Είναι το εφαγωνίζεστε. Αυτό μένει στο τέλος. Και το χειροκρότημα των ανθρώπων εδώ που βρίσκονται στο γήπεδο. Φώναξαν για τον Γελίδης. MVP του τελικού κυπέλου είναι ο Μιχαλησιώτης. Μετά... Και τώρα είναι η σειρά των ποδοσφαιριστών του Πίγασου Αγίας Παρασκευής να περάσουν για τις βραβεύσεις τους, να πάρουν τα μετάλλια τους κάτω από χειροκροτήματα. Χρήστος Παπαδημητρίου μαζί με τον Νικήτα Τζιουβέλη δίνουν τα μετάλλια της Ολυμπιάδας Αγίας Παρασκευής. Για να πάρουν και αυτοί τα μετάλλια τους. Και φυσικά να σηκώσουν το κύπελο. Με τον Παναγιώτη Λιακόπουλο, αρχηγός της ομάδας. Ετοιμάζεται, αφού πρώτα βγάλει τις καθιερωμένες φωτογραφίες. Βλέπετε τι γίνεται. Οι παίκτες της Ολυμπιάδας. Συγχαρητήρια για την προσπάθειά τους. Συγχαρητήρια για την κατάκτηση του κυπέλου. Συγχαρητήρια και στον Πίγασο Αγίας